Παιδιά, σήμερα θα κάνουμε ένα mini βίντεο. Θα σπάσουμε το Sony Xperia. Κάτι. Πάρα πολύ. 1, 2, 3. Σειρά μου. Κράτα. Θα το κάνουμε πολλές φορές ώστε να... Τώρα σειρά μου. Δύση Σπάρτα! Δεν τραβάω. Τώρα, σειρά του Γιάννη. Άντε ρε βλάκα Γιάννη. Αυτό το Xperia εδώ. Ακόμα δεν έχει σπάσει. Εκεί κάτω πέτω. Το Xperia εδώ. Xperia. Το Xperia. Κοιτάξτε πώς το κάνουμε και τώρα το τελικό δικό μου. Όχι, θα πετάξει και ο κάμεραμαν, αλλά αυτή τη φορά είναι ο... Το τελικό. Πρέπει να το πάρω ψηλά. Στον τοίχο πετάτο, στον τοίχο. 1, 2. Άκρη. Σκαπέτα. Δείτε. Λοιπόν, κράτα. Τελικό σου. Λοιπόν είναι το τελικό. Ναι. Δεν το βλέπω εγώ. Παιδιά, δεν ξέρω. Λοιπόν, αν σας άρεσε το βίντεο κάντε ένα like και για να μας βοηθήσετε κάντε ένα subscribe. Peace. Γεια σας. Στο νέο Xperia. The fuck. Παιδιά, αυτό όνομα, αυτό βίντεο. Κοιτάξτε λίγο τη βγάλαμε από εδώ. Ναι. Ωραία, λοιπόν, like αν σας άρεσε το βίντεο, subscribe αν δεν είστε subscribe και ένα comment. Γεια σας. Write the comments below. Γεια σας παιδιά. Ξέρω εγώ είπαμε mini βίντεο και βγήκε. Θα πούμε ότι θα γράψουμε σε παρένθεση το Facebook. Subscribe, like αν δεν είστε subscribe, comments και αντιγεια.